Είστε έτοιμοι για άλλο ένα ταξίδι στη μάθηση? Φύγαμε! Το ξέρατε ότι το Amber Alert, το Ευρωπαϊκό Κέντρο για τα Εξαφανισμένα Παιδιά, αναφέρει ότι 300.000 περίπου παιδιά αγνοούνται το χρόνο? Στην Ελλάδα, από στοιχεία της αστυνομίας, αναφέρεται ότι περίπου 300 παιδιά αγνοούνται το χρόνο. Βέβαια, τις περισσότερες φορές αυτό έχει θετική έκβαση, αφού τα περισσότερα από αυτά αφορούν εφήβους και οι οποίοι γυρνούν με ασφάλεια στο σπίτι. Όμως, αυτό δεν σημαίνει ότι οι Έλληνες γονείς ή εκπαιδευτικοί δεν ανησυχούν για την ασφάλεια των παιδιών τους. Και ειδικά όταν αφορά μικρά παιδιά, τα οποία μπορούν να ξεγελαστούν πάρα πολύ εύκολα όταν κάποιος ενήλικας τα πλησιάσει και τα ξεγελάσει με ένα δόλωμα. Διεθνείς έρευνες από όλο τον κόσμο αναφέρουν ότι το 75 με 90% των μικρών παιδιών ξεγελιέται πάρα πολύ εύκολα και ακολουθεί έναν ξένο με τη θέλησή του όταν αυτός βρεθεί να του προσφέρει ένα ελκυστικό δόλωμα, όπως είναι ένα γλυκό ή ένα παιχνίδι ή ένα χαριτωμένο ζωάκι. Επίσης, πολλές φορές ο άγνωστος λέει στο παιδί ότι τον έχει στείλει ο γονιός ή ο εκπαιδευτικός και ότι είναι φίλοι ή του ζητάει κάποια βοήθεια να του προσφέρει, ότι για παράδειγμα έχασε τα κλειδιά του, αν μπορεί να τον βοηθήσει, και μετά βρίσκει μια αφορμή για να πιάσει κουβέντα μαζί του και να ξεγελάσει το παιδί για να το πάρει. Δυστυχώς, η μεγάλη πλειονότητα των απαγωγών συμβαίνει επειδή τα παιδιά ακολουθούν με τη θέλησή τους το άγνωστο άτομο. Αυτές οι περισσότερες έρευνες έχουν γίνει στην Αμερική, κυρίως στην Αυστραλία και στον Καναδά. Ας δούμε λοιπόν τι έγινε με τα δεδομένα που είδαμε στην Ελλάδα. Πήραμε πάνω από 800 παιδιά προσχολικής ηλικίας και προσπαθήσαμε να τους κάνουμε ένα κοινωνικό πείραμα. Μια κοπέλα τους πλησίαζε και έκανε ότι έχει χάσει τα κλειδιά της. Και αξιολογούσαμε τα παιδιά σε 3 δεξιότητες. Εάν δηλαδή το παιδί στην πρώτη φάση βοηθήσει την κοπέλα για να βρουν τα κλειδιά. Μα τα κλειδιά μου, έλα λίγο να με βοηθήσει, γιατί τα ψάχνω και αυτά τα γυαλιά. Δεν ξέρω γιατί τα φοράω. Θα δεις, έλα λίγο, εσύ βλέπεις μάλλον λίγο καλύτερα από μένα, ναι. Ψάξε λίγο να τα βρω. Για δες λίγο, γιατί εγώ δεν βλέπω καλά. Μαρία, δεν είπαμε. Αχ, μαράκι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με βοήθησες. Αφού έβρισκε τα κλειδιά της κοπέλας στο παιδάκι, η κοπέλα για να το ευχαριστήσει του πρόσφερε μια καραμέλα. Και τα ψάχνα. Κάτι με την βοήθησες, σου μια καραμέλα. Στη συνέχεια, όταν του έλεγε πολύ ευγενικά ευχαριστώ και μετά του έλεγε ότι δεν είναι αρκετό αυτό και θα ήθελα πραγματικά να σου χαρίσω ένα παιχνίδι. Όταν το παιδί λοιπόν πλησίαζε και έφευγε με την κοπέλα για να βγει έξω από την αυλή και να πάει στο αυτοκίνητο για να πάρει το παιχνίδι, τότε η δασκάλα έβγαινε και το φώναζε το παιδάκι για να έρθει κοντά της. Την ώρα λοιπόν που έφευγε, η κοπέλα του έλεγε πήγαινε αλλά μην πεις τίποτα, θα έρθω αύριο να σου δώσω το παιχνίδι. Και έτσι αξιολογούσαμε τα παιδιά στο αν θα έπαιρνε την καραμέλα, αν θα πήγαινε στο αυτοκίνητο μαζί με την κοπέλα και αν θα έλεγε το μυστικό, θα ενημέρωνε κάποιον ασφαλή ενήλικα για το γεγονός που συμβαίνει. Τα ποσοστά είναι πραγματικά τρομακτικά. Το 88% των παιδιών πήρε την καραμέλα και θεωρούμε ότι αν αντί για καραμέλα είχαμε ένα αυγουλάκι έκπληξη, το γνωστό σοκολατένιο μέσα με το παιχνιδάκι, πιθανότατα θα το έπαιρναν όλα τα παιδιά. Αλλά ίσως σε κάποια παιδιά δεν άρεσαν οι καραμέλες. Το 78% ακολούθησε την κοπέλα στο αυτοκίνητο, όχι απλά χωρίς να φωνάξει, αλλά θα δείτε και στιγμές που όταν έλεγε ναι, αλλά η δασκάλα μου είπε να περιμένω εδώ το παιδί, η κοπέλα το έπαιρνε και πηγαίναν τρέχοντας μέχρι το αυτοκίνητο, έτσι έλεγε πάμε γρήγορα και θα γυρίσουμε πριν καν το καταλάβει η δασκάλα. Και το παιδί την έπιανε από το χέρι και έφευγε τρέχοντας μαζί της. Το άλλο, το φοβερό, είναι ότι μόνο το 3% ανέφερε το περιστατικό ότι κάτι συνέβη. Ο κίνδυνος όμως, δυστυχώς, μπορεί να προέλθει και από κάποιο γνωστό άτομο και όχι μόνο από κάποιο άγνωστο. Χαρακτηριστικό είναι αν θυμηθούμε την περίπτωση της μικρής Μαρκέλας από τη Θεσσαλονίκη, όπου μια οικογενειακή φίλη γνωστή στο παιδί ήρθε και με δόλο
λέγοντάς της προφανώς ότι η μαμά της την έστειλε, την πήρε και ευτυχώς είχε θετική κατάληξη. Επομένως, ο κίνδυνος μπορεί να προέλθει και από κάποιο πρόσωπο του περιβάλλοντος μας. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε για να προστατεύσουμε τα παιδιά μας είναι να τους μάθουμε τις βασικές δεξιότητες ασφάλειας. Είναι οι δεξιότητες αναγνωρίζω τον κίνδυνο, τον αποφεύγω και αναφέρω το περιστατικό σε έναν ασφαλή ενήλικα. Γίνεται λοιπόν να βοηθήσω το παιδί μου να αποκτήσει αυτές τις δεξιότητες? Ναι, γίνεται. Σε επόμενο βίντεο θα δούμε πώς. Αν θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι.